Αυτός ο άνθρωπος ποτέ δεν πείραξε κανέναν, μόνο το καλό έκανε. Τους πείραξε γιατί έλεγε την αλήθεια. Αυτό όμως ήταν και το τίμημά του. Η αλήθεια φαίνεται ότι καταδικάζεται σε ισόβια κάθερξη τελικά. Είχαμε την τιμή, ειδικά εγώ προσωπικά, να καθίσω στο εδόλιο μαζί με τους αγιορείτες πατέρες, τους εσφυγμενίτες. Ήμουν και εγώ κατηγορούμενος. Εμείς αθωωθήκαμε. Δυστυχώς οι πατέρες καταδικαστήκανε και αυτή τη φορά καταδικάστηκε η ίδια η Ορθοδοξία. Πιστεύουμε ότι ο Γέροντος Μεθόδιος είναι αυτός που εκπροσωπεί Ελλάδα, αυτός που εκπροσωπεί Χριστό και αυτός που εκπροσωπεί Ορθοδοξία. Με το κόψιμο του μνημοσύνου κατάφεραν οι αντίδικοι να ποινικοποιήσουν αυτό το θέμα. Αύριο η Μονή, εάν υποχωρούσε και υπέγραφε και μνημόνευε τον Πατριάρχη, θα σταματούσαν όλα. 20 χρόνια για μια Μολότοφ, την οποία φυσικά δεν την έριξε ο ηγούμενος της Μονής, και όταν καθημερινά πέφτουν εκατοντάδες Μολότοφ στην Αθήνα και αλλού, συλλαμβάνονται πολλοί και αφήνονται ελεύθεροι χωρίς κανένα απολύτως περιοριστικό όρο. Αυτό βλέπουμε ότι δυστυχώς η προσπάθεια των διεθνιστών, των οικουμενιστών να διαλύσουν τις φωνές αντίστασης. Η Μονή Εσφυγμένου, όπως και όλες οι μονές του Αγίου Όρους, όλο το περιβόλι της Παναγίας είναι ένα κάστρο της Ορθοδοξίας αλλά και του Ελληνισμού. Συμπαραστεκόμεθα στον αγώνα του πατρός Μεθοδίου, του ηγουμένου Μεθοδίου, είμαστε στο πλευρό του έναντι όλων των υπολείπων κομμάτων δεξιάς εντός αγωγικών και αριστεράς αποχρώσεως στον αγώνα για πατρίδα και Ορθοδοξία. Η Ορθοδοξία θα νικήσει στο πλευρό των Ελλήνων Ορθοδόξων Χριστιανών. Είναι πρωτάκουστα αυτά που συμβαίνουν στην Ελλάδα. Είναι μια Ελλάδα η οποία ισλαμοποιείται με βίαιους ρυθμούς. Είναι αδιανόητο για μια βόμβα, λέει, Μολότοφ που έπεσε, να υπάρξει ποινή κάθριξης 20 ετών. Όταν η Αθήνα καίγεται Τρίτη, Πέμπτη, Σάββατο από γνωστούς παρακρατικούς αλήτες που δεν συλλαμβάνονται ποτέ και αν κατά λάθος γλιστρήσει κανείς και το πιάσουνε και υπάρχει κάποια προσαγωγή, η ποινή που υπάρχει είναι 6 μήνες με αναστολή.